Γεια σας. Σήμερα θα λύσουμε την εξίσωση 2 εις τ χ συν 8 εις τ χ ίσον 68. Θα δώσουμε 3 διαφορετικές λύσεις. Η πρώτη λύση είναι η εξής. Η εξίσωση μπορεί να γραφεί ως εξής. 2 εις τ χ, το 8 είναι 2 εις την τρίτη, δύο εις τ χ, συν πολλαπλασιάζουμε τους εκθέτες, 2 εις την 3 χ ίσον 68. 2 εις τ χ, αυτό μπορεί να γραφεί 2 εις τ χ και εις την τρίτη. Ονομάζουμε με ψ το 2 εις τ χ. Η εξίσωση 2 τώρα γράφεται ψ συν ψ τρίτης ίσον 68. Ή αλλιώς ψ τρίτης συν ψ μείον 68 ίσον με το 0. Αν η εξίσωση αυτή έχει ακέραια ρίζα, αυτή θα είναι διαιρέτης του πλην 68. Η διαιρέτης του πλην 68 είναι το συν πλην 1, συν πλην 2, συν πλην 4, συν πλην 17, συν πλην 34, συν πλην 68. Εδώ να θυμίσω κάτι ή να πω κάτι, ότι αν ένας αριθμός A μπορεί να γραφεί με τη μορφή P1 εις την N1 επί P2 εις την N2 επί PK εις την NK, όπου οι αριθμοί P1, P2, PK είναι πρώτοι αριθμοί και διαφορετικοί μεταξύ τους, το πλήθος των διαιρετών, των θετικών διαιρετών του αριθμού αυτού είναι N1 συν 1 επί N2 συν 1 επί NK συν 1. Ο αριθμός 68, αν αναλυθεί σε γινόμενο πρώτων παραγόντων, είναι 2 εις τη Δευτέρα επί 17. Είναι δηλαδή 2 εις τη Δευτέρα επί 17 εις την πρώτη. Το πλήθος των διαιρετών, σύμφωνα με αυτό που είπα μόλις, είναι 2 συν 1 επί 1 συν 1, το οποίο κάνει 6. Ο αριθμός 68 και ο πλην 68 έχουν 6 θετικούς διαιρέτες. Αυτό το λέω μήπως έχουμε ξεχάσει κάποιον διαιρέτη. Οι θετικοί διαιρέτες είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6. Επομένως έχουμε βρει όλους τους διαιρέτες του αριθμού πλην 68. Εάν λοιπόν η εξίσωση έχει ακέραια ρίζα, θα είναι κάποια από τους αριθμούς αυτούς. Με δοκιμές μπορούμε να βεβαιωθούμε ότι ο αριθμός 4 είναι ρίζα της εξίσωσης, διότι 4 εις την τρίτη συν 4 μείον 68 κάνει 64 συν 4 μείον 68 που κάνει 0. Μια ρίζα λοιπόν της εξίσωσης αυτής είναι ο αριθμός 4. Αυτό σημαίνει ότι το πολυώνυμο ψ τρίτης συν ψ πλην 68 διαιρείται με το ψ μείον 4. Το ψ μείον 4 διαιρεί το ψ τρίτης συν ψ μείον 68. Θα κάνω τη διαίρεση με το σχήμα Χόρνερ. Γράφω τους συντελεστές του πολυωνύμου αυτού ψ τρίτης. Κατόπιν πρέπει οπωσδήποτε να γράψουμε και το συντελεστή του ψ τετράγωνου που είναι 0, ο συντελεστής του ψ που είναι 1 και ο σταθερός όρος μείον 68. Εδώ γράφουμε τον αριθμό 4, κατεβάζουμε το 1, πολλαπλασιάζουμε 1 επί 4, 4. 0 συν 4 κάνει 4, 4 επί 4 κάνει 16, συν 1 κάνει 17, 17 επί 4 κάνει 68 και μείον 68, 0. Αυτό είναι το σχήμα Χόρνερ. Αυτή η αριθμή 1, 4, 17
είναι οι συντελεστές του πηλίκου. Επειδή αυτό είναι πολυώνυμο τρίτου βαθμού και αυτό είναι πρώτου βαθμού, το πηλίκο είναι βαθμού 3 πλην 1 που σημαίνει 2. Το πηλίκο λοιπόν είναι το 1 ψ τετράγωνο συν 4 ψ συν 17. Και αυτή η σχέση, η 3, μπορεί να γραφεί τώρα ως εξής. Ψ μείον 4 επί ψ τετράγωνο συν ψ συν 17 ίσο με το 0. Για να είναι το γινόμενο αυτό 0 πρέπει ή ο ένας παράγοντας, ο πρώτος, να είναι 0 από όπου προκύπτει ψ ίσον 4 ή ο δεύτερος παράγοντας να είναι 0, ψ τετράγωνο συν 4ψ ήταν αυτό, 4ψ συν 17 ίσο με το 0. Η διακρίνουσα του τριωνύμου αυτού είναι 4 στη Δευτέρα μείον 4 επί 1 επί 17 ίσον 16 μείον 68 ίσον μείον 52 μικρότερο του 0. Η εξίωση λοιπόν αυτή είναι αδύνατη στο R. Έτσι λοιπόν μοναδική ρίζα αυτής της εξίσωσης, μοναδική ρίζα της 3, είναι η ψ ίσον 4. Εκείνο το οποίο θέλουμε να βρούμε ήταν το χ. Το ψ ήταν το 2 εις τη χ. Επομένως από εδώ έχουμε 2 εις τη χ ίσον 4 ή 2 εις τη χ ίσον 2 εις τη Δευτέρα, άρα χ ίσον 2 είναι η μοναδική ρίζα της εξίσωσης. Να τονίσω κάτι εδώ, γιατί συχνά βλέπω αυτό το λάθος. Βεβαίως η τιμή 4 βρέθηκε ως προφανής ρίζα, επαληθεύει την εξίσωση. Αυτό δεν σημαίνει ότι λύθηκε η εξίσωση επειδή βρήκαμε μία προφανή ρίζα. Μπορεί να υπάρχουν και άλλες ρίζες. Και όταν λέμε να λύσουμε μια εξίσωση, εννοούμε να βρούμε όλες τις ρίζες της. Κοιτάξτε ένα άλλο παράδειγμα σχετικό για να το καταλάβετε καλύτερα. Μια προφανής ρίζα της εξίσωσης αυτής είναι η χ ίσον 1. Αυτό δεν σημαίνει ότι λύθηκε η εξίσωση. Αυτή είναι μια δευτεροβάθμια εξίσωση που άμα τη λύσετε θα βρείτε δύο ρίζες. Το 1 και το μείον 2. Και το μείον 2 στη Δευτέρα κάνει 4, μείον 2 που κάνει 2. Θέλω να τονίσω ότι βρίσκοντας μια προφανή ρίζα μιας εξίσωσης δεν σημαίνει πως λύθηκε η εξίσωση. Όταν λέμε να λύσουμε μια εξίσωση εννοούμε να βρούμε όλες τις ρίζες της. Εδώ βρήκαμε μια ρίζα και αποδείξαμε ότι δεν υπάρχουν άλλες. Μια πρώτη λύση λοιπόν είναι αυτή, θα δείξουμε και μια δεύτερη λύση παρόμοια με αυτήν. Πάλι θα παραγοντοποιήσουμε το πρώτο μέλος της 3. Βοηθά το γεγονός ότι μια ρίζα της είναι το 4. Αυτή η 3 λοιπόν, αυτή η εξίωση 3, γράφεται ως εξής. Ψ τρίτης, όταν το ψ είναι 4, το ψ τρίτης είναι 64. Βάζω εδώ μείον 64 για να μηδενίζεται αυτός ο όρος. Συν ό,τι περισσεύει. Περισσεύει το ψ μείον 4. Αυτό γράφεται ψ τρίτης μείον 4 στην τρίτη συν ψ μείον 4 ίσο με το 0. Χρησιμοποιώ εδώ μια ταυτότητα ότι το α τρίτης μείον b τρίτης είναι a μείον b επί a τετράγωνο συν a επί b συν b τετράγωνο. Αυτό λοιπόν το ψ τρίτης μείον 4 στην τρίτη μπορούμε να το γράψουμε ψ μείον 4 επί ψ τετράγωνο συν ψ επί 4, δηλαδή 4 ψ, συν b τετράγωνο, δηλαδή 4 τετράγωνο,
συν αυτός ο όρος ψ-4 ίσο με το 0. Το ψ-4 είναι κοινός παράγοντας. Αν το βγάλω, μέσα μένει ψ τετράγωνο συν 4 ψ συν 16 συν 1. Ψ-4 λοιπόν επί ψ τετράγωνο συν 4 ψ 16 και 1 κάνει 17 ίσο με το 0. Καταλήξαμε στην ίδια εξίωση που είχαμε φτάσει και πριν. Αυτή ήταν η εξίωση που φτάσαμε και πριν. Και από εδώ είχαμε βγάλει μοναδική ρίζα ψ ίσον 4, που σημαίνει μοναδική ρίζα για το χ ίσον 2. Δεν διαφέρει πολύ η λύση αυτή από την προηγούμενη. Και στις δύο περιπτώσεις αυτό που κάναμε είναι να παραγοντοποιήσουμε, να κάνουμε γινόμενο δηλαδή το πολυώνυμο αυτό. Θα δώσουμε και μία τρίτη λύση με τη μονοτονία. Εκείνο το οποίο θα κάνουμε είναι να πάρουμε το πρώτο μέλος και να το ονομάσουμε f του χ. Παίρνουμε λοιπόν τη συνάρτηση f του χ ίσον 2 εις τη χ συν 8 εις τη χ. Θα βρούμε τη μονοτονία της συνάρτησης αυτής. Η μονοτονία μπορεί να βρεθεί είτε με τον ορισμό, δηλαδή να ξεκινήσουμε χ1 μικρότερο χ2 και να καταλήξουμε f του χ1 μικρότερο f του χ2 ή ενδεχομένως f του χ1 μεγαλύτερο f του χ2. Ένας τρόπος είναι με τη βοήθεια του ορισμού, αλλά αρκετά πιο γρήγορος και πιο σύντομος είναι με τη βοήθεια των παραγόγων. Η συνάρτηση αυτή είναι παραγωγήσιμη και η παράγωγός της είναι ίση με 2 εις τη χ ln2 συν 8 εις τη χ ln8. Και αυτός ο αριθμός είναι θετικός, και αυτός είναι θετικός, και αυτός, και αυτός, και η παράγωγος είναι μεγαλύτερη του μηδενός, και αυτό σημαίνει ότι η συνάρτηση F είναι γνησίως αύξουσα και ως γνησίως αύξουσα είναι και 1 προς 1. Η 1 τώρα γράφεται. F του χ, το πρώτο μέλος, το 68 είναι το f του 2, διότι 2 εις τη δευτέρα συν 8 εις τη δευτέρα κάνει 64. Και επειδή αποδείξαμε ότι η συνάρτηση f είναι 1 προς 1, μπορούμε από εδώ να πούμε χ ίσον 2 είναι η μοναδική ρίζα της εξίσωσης. Θα επαναλάβω εδώ κάτι γιατί είναι σημαντικό, γιατί βλέπω πολλά λάθη πάνω σε αυτό. Ότι η τιμή 2 επαληθεύει την εξίωση. Δεν σημαίνει ότι είναι η μοναδική ρίζα, μπορεί να υπάρχουν κι άλλες, όπως δείξαμε προηγουμένως. Αλλά αν αποδειχθεί ότι η συνάρτηση είναι 1 προς 1, τότε από τη σχέση αυτή προκύπτει ότι η μοναδική τιμή για το χ είναι χ ίσον 2. Αν η συνάρτηση δεν είναι 1 προς 1, όπως είχαμε στο προηγούμενο παράδειγμα χ τετράγωνο συν χ ίσον 2, αν το ονομάσουμε αυτό f του χ, έχουμε ότι f του χ ίσον. Αυτό το 2 είναι ίσο με f του 1. Αλλά από εδώ δεν συνεπάγεται χ ίσον 1, διότι μπορεί να αποδειχθεί ότι αυτή η συνάρτηση η f δεν είναι 1 προς 1. Είναι πολύ συνηθισμένο λάθος να βρίσκεται κάποια προφανής ρίζα και επειδή βρέθηκε μία προφανής ρίζα να πούμε ότι αυτή είναι η λύση της εξίσωσης. Αν είναι μοναδική, αν μπορούμε να αποδείξουμε ότι είναι μοναδική, ναι. Αν όμως δεν μπορούμε να αποδείξουμε ότι είναι μοναδική, τότε αυτή η λύση είναι ελλειπής και πρέπει να συμπληρωθεί. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.